Γεια σας. Είμαστε ο κύριος Παύλος Χατζιαννάκογλου και εγώ, ο Βασίλης Δαρτελέλης, από το Τμήμα Εκπαιδευτικής και Κοινωνικής Πολιτικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας στη Θεσσαλονίκη. Θέλουμε με συντομία να σας παρουσιάσουμε τη λειτουργία ενός ιστοχώρου, ο οποίος είναι αφιερωμένος στη συνάντηση αναγκών και προσφοράς στον χώρο της εργασίας. Έναν ιστοχώρο δηλαδή, στον οποίο όσοι ζητούν εργασία, φοιτητές ή απόφοιτοι των τμήματων μας, αλλά και άλλων τμήματων, μπορούν να καταθέσουν τα στοιχεία που τους αφορούν, τα προσωπικά τους, τις δεξιότητές τους, τις επιθυμίες και τα όνειρά τους ακόμη. Και από την άλλη μεριά οι εργοδότες μπορούν από τον ίδιο ιστοχώρο να βρούνε άτομα τα οποία θα ανταποκρίνονταν στο επαγγελματικό προφίλ των ατόμων με τους οποίους θέλουν να συνεργαστούν. Να έχουν συνεργάτες, υπαλλήλους, προσωπικό, το οποίο να το βρουν, να το εντοπίσουν μέσα από τον ιστοχώρο αυτό. Ο ιστοχώρος αυτός είναι δωρεάν, όπως εξηγήσει ο κύριος Χατζιαννάκου, ο οποίος έκανε όλη τη δουλειά και τις σχεδίασεις ακόμα και της εκτέλεσης. Και επομένως είναι ένας ιστοχώρος ο οποίος είναι, αν θέλετε, μια εθελοντική προσπάθεια για να έχουμε μια μικρή έστω συμβολή στη λύση αυτού του τεράστιου κοινωνικού και όχι μόνο προβλήματος που ονομάζεται ανεργία, και μάλιστα ανεργία, οξία ατόμων με πολλά προσόντα, φοιτητών, πτυχιούχων κλπ. Θα δώσω τώρα το λόγο στον κύριο Χατζιαννάκου, ο οποίος θα μας εξηγήσει το υπόλοιπο του χρόνου τον τρόπο λειτουργίας αυτού του site. Κύριε Χατζιαννάκου. Γεια σας και από μένα. Αμέσως τώρα θα σας δείξω τη λειτουργία του site. Σκοπός μας είναι να προσφέρουμε στους φοιτητές αλλά και στους νέους επιστήμονες ένα δικτυακό τόπο όπου θα μπορούν εύκολα να φτιάξουν μια ιστοσελίδα με το βιογραφικό τους και να αναρτήσουν την αγγελία τους. Θα ξεκινήσουμε την παρουσίαση δείχνοντας σας τις δυνατότητες που παρέχει το site στους εργοδότες που ψάχνουν να βρουν κάποιον φοιτητή για εργασία. Οι εργοδότες έχουν πρόσβαση στις σελίδες, αγγελίες και βιογραφικά. Στη σελίδα αγγελίες παρουσιάζονται όλες οι αγγελίες που έχουν δημοσιευθεί ως και σήμερα. Οι επιθυμητές εργασίες χωρίζονται στις παρακάτω κατηγορίες. Άτομα με σύνδρομα, τα σύνδρομα ονομάζονται, άτομα με άλλα σύνδρομα, άλλη περίπτωση δηλαδή, και άλλη εργασία που αφορά φοιτητές άλλων ειδικοτήτων. Η σελίδα παρέχει δυνατότητες ταξινόμησης των αγγελιών ανά νομό και ανά είδος αγγελίας. Για παράδειγμα, μπορώ να έρθω στο νομό Θεσσαλονίκης, αυτισμό και αναζήτηση. Επίσης παρέχεται η δυνατότητα στον χρήστη να αναζητήσει συγκεκριμένη αγγελία κάνοντας χρήση του κωδικού της αγγελίας. Εάν θέλουμε να δούμε όλη την αγγελία του φοιτητή, πατάμε το link. Αυτή είναι η αγγελία, η εργασία που θέλει να εργαστεί, επαγγελματική εμπειρία και ούτω καθεξής. Πατώντας το σύνθεση μηνύματος, μπορούμε να αποστείλουμε στον συγκεκριμένο φοιτητή μέσα από τον μηχανισμό μηνυμάτων της ιστοσελίδας μήνυμα. Πάμε να δούμε τώρα τα βιογραφικά. Εδώ θα βρείτε όλα τα καταχωρημένα βιογραφικά, είτε έχουν δημοσιεύσει αγγελία είτε όχι. Διατρέχοντας τον πίνακα, βλέπουμε το επίπεδο σπουδών καθώς και τους τίτλους σπουδών. Πτυχίο, μεταπτυχιακό, διδακτορικό και αντίστοιχο τμήμα. Ας κάνουμε ένα registration. Βρισκόμαστε στην πρώτη σελίδα δημιουργίας του βιογραφικού. Εδώ δηλώνουμε τα προσωπικά μας στοιχεία, ενώ ταυτόχρονα βλέπουμε τον αριθμό των βιογραφικών. Δίνουμε ψεύτικα στοιχεία ούτως ή άλλως. Και βλέπουμε να έχουν προσθεθεί τα προσωπικά μας στοιχεία. Επόμενο βήμα. Στο δεύτερο βήμα καταχωρούμε τις σπουδές, ενώ βλέπουμε τα αντίστοιχα στατιστικά στοιχεία που αφορούν το επίπεδο σπουδών των άλλων φοιτητών που έχουν ήδη καταθέσει το βιογραφικό τους. Έχουμε καταχωρήσει όλα τα πανεπιστήμια και τα ΤΕΙ της χώρας καθώς και τα τμήματα. Πάμε να διαλέξουμε το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Το επίπεδο είναι πτυχίο. Ας υποθέσουμε ότι είμαστε σε σπουδές.
παίρνουμε και το μήνυμα ότι υπάρχουν άλλα 43 βιογραφικά, έτσι ώστε στην αξιολόγηση να πάμε να δούμε τα βιογραφικά των άλλων φοιτητών. Αποθήκευση. Πάμε στο επόμενο βήμα. Εδώ μπορούμε να εισάγουμε τις δημοσιεύσεις μας, βλέπουμε τα στατιστικά στοιχεία των άλλων φοιτητών, πόσοι έχουν δημοσιεύσεις και πόσοι έχουν ανακοινώσεις. Εάν θέλουμε να εισάγουμε μία δημοσίευση ή ανακοίνωση, εισαγωγή. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι δίνονται κάποιες οδηγίες για παραπομπή σε άρθρα, παραπομπές σε πρακτικά συνεδρίων. Εδώ επιλέγουμε τι είναι αυτό που εισάγουμε. Εδώ εισάγουμε τα στοιχεία μας. Αποθήκευση. Επόμενο βήμα. Εδώ εισάγουμε τις ξένες γλώσσες. Και επίσης βλέπουμε τα στατιστικά των άλλων φοιτητών. 6% για παράδειγμα δεν μιλάει καμία ξένη γλώσσα και ούτω καθεξής. Επίσης εδώ εισάγουμε το αν έχουμε επιστοποιημένη γνώση υπολογιστών ή όχι. Πάμε να δούμε λίγο πώς γίνεται η εισαγωγή. Εδώ υπάρχουν όλες οι ευρωπαϊκές γλώσσες. Εδώ υπάρχουν τα επίπεδα. Εδώ δηλώνουμε αν έχουμε επιστοποιημένη γνώση ηλεκτρονικού υπολογιστή. Ας πούμε όχι. Αποθήκευση. Και εδώ βλέπουμε ότι έχουν προσθεθεί τα στοιχεία. Πάμε στο επόμενο βήμα. Δεξιότητες και δίπλωμα αυτοκινήτου. Εδώ βλέπουμε λοιπόν τα ποσοστά των φοιτητών που δεν διαθέτουν δεξιότητα, που έχουν δεξιότητα. Αυτούς που διαθέτουν δίπλωμα αυτοκινήτου ή μοτοσικλέτας. Εισαγωγή. Εδώ λοιπόν δίνουμε τον τίτλο της δεξιότητας. Εδώ την περιγραφή αν έχουμε. Ας υποθέσουμε ότι εμείς δεν έχουμε καμία δεξιότητα και έστω ότι έχουμε δίπλωμα αυτοκινήτου και δίπλωμα μοτοσικλέτας. Αποθήκευση. Πάμε στο επόμενο βήμα. Εδώ δηλώνουμε την εργασιακή εμπειρία που έχουμε. Εδώ βλέπουμε τα ποσοστά των άλλων φοιτητών. Το 60% δεν έχει εργασιακή εμπειρία, ένα 12% έχει εργασιακή εμπειρία και μέσο όρο εργασίας 28 μήνες. Εργασιακή εμπειρία με ΑΜΕΑ διαθέτει το 30%, μέσος όρος εργασίας 11 μήνες. Συστάσεις διαθέτει το 32%. Ας δηλώσουμε την εργασιακή εμπειρία που διαθέτουμε. Εδώ επιλέγουμε το είδος εργασίας, άτομα με ειδικές ανάγκες, χωρίς ειδικές ανάγκες, άλλη περίπτωση ή άλλη εργασία. Εδώ επιλέγουμε ότι το αντικείμενο της εργασίας που έχουμε κάνει είναι σχετικό με το αντικείμενο των σπουδών. Εδώ για παράδειγμα δίνουμε την προϋπηρεσία σε μήνες. Εδώ περιγράφουμε παράδειγμα τι κάναμε. Τσεκάρουμε για το εάν μπορεί ο ενδιαφερόμενος εργοδότης μας να ζητήσει συστάσεις από τον παλιό εργοδότη. Αποθήκευση. Και βλέπουμε ότι η επαγγελματική εμπειρία έχει προσθεθεί. Πατώντας το ολοκληρώθηκε, είμαστε στην κεντρική σελίδα από όπου έχουμε πρόσβαση στις αγγελίες μας, στο βιογραφικό μας, στην ταχυδρομική μας θηρίδα, στη ρύθμιση των προσωπικών μας στοιχείων, καθώς και στα συγκεντρωτικά στατιστικά στοιχεία. Θα ξεκινήσουμε από τις αγγελίες με σκοπό να δημιουργήσουμε μία αγγελία. Δεν έχω δημοσιεύσει καμία αγγελία. Κάνουμε ένα κλικ εδώ. Εδώ εισάγουμε την επιθυμητή εργασία. Εισαγωγή. Εδώ υπάρχει ένα μενού από το οποίο μπορούμε να κάνουμε πολλαπλές επιλογές και εδώ πέρα μπορούμε να θέσουμε τους όρους εργασίας, για παράδειγμα τις επιθυμητές ώρες εργασίας. Αποθήκευση. Και βλέπουμε ότι έχουν προσθεθεί όλες οι επιλογές που κάνουμε προηγουμένως. Το δεύτερο και τελευταίο βήμα είναι να δηλώσουμε πού θα εργαστούμε. Έχουμε εισάγει όλους τους νομούς, ας πούμε Θεσσαλονίκη, Λαγκαδά, Καλοχώρη, αποθήκευση. Εάν θέλουμε μπορούμε να εισάγουμε και κάποιον άλλον νομό, Πιερίας, Κατερίνη για παράδειγμα και Πλαταμόνα. Αποθήκευση. Πατώντας το πλήκτρο ολοκληρώθηκε, ξαναπηγαίνουμε στην κεντρική σελίδα. Επειδή δημιουργήσαμε μόλις τώρα το συγκεκριμένο το βιογραφικό και την αγγελία, θα κάνω μία αποσύνδεση. Θα με ένα λογαριασμό που έχω δημιουργήσει πολύ παλιότερα. Βρίσκομαι λοιπόν ξανά στην κεντρική μου σελίδα. Η φωτογραφία είναι η ίδια, αλλά όλα τα υπόλοιπα στοιχεία είναι διαφορετικά. Εδώ αναγράφεται πότε μπήκα τελευταία φορά στο λογαριασμό μου. Από τότε λοιπόν δεν έχω δεχτεί καμία επίσκεψη στις αγγελίες που έχω δημοσιεύσει. Εδώ αν πάω θα δω πώς βλέπουν οι εργοδότες στην αγγελία μου. Αν πατήσω αυτή την επιλογή μπορώ να πάω σε μια σελίδα όπου βλέπω την επισκεψιμότητα. Στην επισκεψιμότητα βλέπουμε τι είδε ο άνθρωπος ο οποίος πλοηγήθηκε, την αγγελία με κωδικό 336. Αν έχω και άλλες αγγελίες μπορώ για κάθε διαφορετική αγγελία να δω ποιος πλοηγήθηκε σε αυτήν, την ημερομηνία, το IP. Εμφανίζουμε μόνο τα τελευταία ψηφία γιατί υπάρχει το απόρριτο, ο κωδικός της χώρας, πόλη, πάροχος και οργανισμός. Βιογραφικό στην ιστοσελίδα και βιογραφικό μέσω link. Αυτός λοιπόν ο επισκέπτης με αυτή την IP, σε αυτή την ημερομηνία
πλοηγήθηκε μετά από δική μας πρόσκληση στο βιογραφικό μας. Επιστρέφουμε λοιπόν πίσω. Τέλος, αυτό που μας ενδιαφέρει να δούμε είναι τα στατιστικά των αγγελιών. Εδώ φαίνονται όλες οι αγγελίες οι οποίες έχουν δημοσιευθεί, καθώς και η επισκεψιμότητά τους. Με αυτόν τον τρόπο ο φοιτητής μπορεί να βγάλει χρήσιμα συμπεράσματα για το τι ζητάει ίσως η αγορά εργασίας. Πάμε τώρα να δούμε το βιογραφικό. Αν θέλουμε να στείλουμε κάπου το link του βιογραφικού μας, κάνουμε ένα κλικ εδώ, ερχόμαστε σε αυτή την σελίδα, αυτό είναι το link του βιογραφικού μας, έτσι θα φαίνεται το βιογραφικό μας, με τα προσωπικά στοιχεία όλα να φαίνονται και είναι λογικό, εμείς θέλουμε το βιογραφικό, με τις σπουδές που έχουμε κάνει, με τις ξένες γλώσσες που μιλάμε, υπολογιστές, διπλώματα, επαγγελματική εμπειρία. Αν θέλω λοιπόν να στείλω σε κάποιον το βιογραφικό, χρησιμοποιώ το μηχανισμό. Ας το στείλω στον εαυτό μου. Εδώ γράφω ένα οποιοδήποτε μήνυμα, αποστολή, και πάω τώρα στο Gmail account. Έχει έρθει μόλις από το site το βιογραφικό. Εδώ είναι το μήνυμα που γράφει ο χρήστης. Για να δείτε το βιογραφικό κάντε κλικ στο παρακάτω link. Και εδώ πέρα δίνουμε το μήνυμα, αν κάποιος θέλει να μας απαντήσει, να μην κάνει reply σε αυτό το μήνυμα. Αν θέλει να μας απαντήσει, μπαίνοντας σε αυτό εδώ πέρα το link, βλέπετε τώρα ανοίγει η προσωπική μας ιστοσελίδα και εδώ πέρα υπάρχει πάλι ο μηχανισμός όπου μπορεί ο παραλήπτης να επικοινωνήσει με τον φοιτητή, αρκεί να γράψει το email του εδώ, ας πούμε ωραίο το CV και αποστολή. Οκ, ας το κλείσουμε τώρα, αυτό δεν χρειάζεται. Ωραία. Η επόμενη δυνατότητα που έχουμε είναι, αν θέλουμε να ενημερώσουμε το βιογραφικό, η αξιολόγηση. Εδώ βρίσκονται όλα τα βιογραφικά των άλλων φοιτητών. Με εγώ ονομάζεται το δικό μας το βιογραφικό, είναι updated. Αυτό εδώ πέρα συμβολάκι σημαίνει ότι έχουμε διαβάσει το βιογραφικό. Αυτό σημαίνει το new, ότι το βιογραφικό δεν το έχουμε διαβάσει. Αν έρθω εδώ, το διαβάζω, επιστρέφω πίσω. Αν θυμάστε ήταν πάνω ακριβώς από το δικό μου και βλέπετε ότι τώρα έχει διαβαστεί το βιογραφικό. Επίσης, αυτό είναι ένα βιογραφικό το οποίο έχει ενημερωθεί. Αν έρθω και το ανοίξω και επιστρέψω, βλέπουμε ότι πλέον δεν είναι updated, αλλά σημαίνει ότι έχει διαβαστεί από εμάς. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ και βλέπω όλα τα καινούρια βιογραφικά. Τώρα βέβαια υπάρχουν κάποιες άλλες δυνατότητες. Μας ενημερώνει το σύστημα για το αν έχει διαβαστεί το βιογραφικό μας στα βιογραφικά, εκεί που βρίσκονται όλα τα βιογραφικά. Ο κωδικός του βιογραφικού μας είναι το CV46 και πάω στα βιογραφικά. Το CV46, αυτό εδώ είναι το δικό μου το βιογραφικό. Έτσι ώστε να μπορούμε εύκολα να ξέρουμε ποιο είναι και να μην ψάχνουμε. Το έχει επισκεφτεί ένας ενδιαφερόμενος μπαίνοντας στην προσωπική σου σελίδα. Είναι μόλις προηγουμένως που κάναμε την συγκεκριμένη την επίσκεψη. Εδώ πέρα βλέπουμε από πού προηγήθηκαν οι ενδιαφερόμενοι. Είναι ουσιαστικά η σελίδα επισκεψιμότητας που είδαμε στην αγγελία. Και έχει δημιουργηθεί ένα νέο βιογραφικό. Κανένα από το τμήμα ιτρολόγων μηχανικών, κανένα από το εφαρμοσμένης πληροφορικής, ένα νέο από το τμήμα εκθετικής κοινωνικής πολιτικής. Γιατί το σύστημα μου αναφέρει αυτά τα τρία τα συγκεκριμένα τα τμήματα? Γιατί αν θυμάστε, υποτίθεται ότι έχουμε τελειώσει τους ηλεκτρολόγους μηχανικούς, κάναμε ένα μεταπτυχιακό εδώ και ένα διδακτορικό κάνουμε εδώ. Άρα μας ενδιαφέρει να ξέρουμε αν κάποιος συμφοιτητής μας έχει κάνει το βιογραφικό του ή το έχει ανανεώσει. Εδώ λοιπόν είναι τα μηνύματα. Έχουμε ένα νέο μήνυμα. Πάμε στην προσωπική μας θηρίδα. Εισερχόμενο μήνυμα, αποστολέας Παύλο Χάτζη, παραλήπτης εγώ, ημερομηνία και η ώρα, ο λόγος, το σύστημα μας λέει για ποιο λόγο έγινε η επικοινωνία, είδε το βιογραφικό μετά από δική μου πρόσκληση, βλέπω το μήνυμα, αν θέλω το διαγράφω, αν θέλω μπορώ να το απαντήσω. Τέλος, θα ήθελα να σας δείξω τα στατιστικά στοιχεία. Εμφανίζονται όλα τα στατιστικά στοιχεία, τα οποία ανανεώνονται κάθε φορά που δημιουργείται ένα καινούργιο βιογραφικό